Είμαστε στα αεροπλάνο της Κατάρας. Πάμε τώρα και από το Μαμάλισσα. Για δεν συμπλήρωσουμε. Γεια σας φίλες μου, πού είσαστε? Με εμένα. Ναι. Είμαστε στο αεροδρόμιο και μόλις παραγγείλαμε 2 μπεργκέρς και νάτσος, θα φάμε, περιπινούμε και σκεφτούμε ότι πρέπει να πιάσουμε και νερό. Ένα παλάρι. C2, C4, C6. Τι έχεις να πεις για τις διπλές θέσεις που κλείσαν ο άντρας Αλλά σου? νομίζω σημάδι να πάμε Τοκίο. Τι έχεις να πεις? Βασιλό που σε δείχνω πριν. Πουλόν το αεροπλάνο έχει δυο διπλές. Αν μπορεί. Κάμε. Ας τελείω να ξέψω. Νομίζω ότι ζω το όνειρο. Νύχτα. Είπα ότι ο άντρας μου είναι ό,τι καλύτερο μου έτυχε επειδή είμαστε εμείς οι δύο και παστικά, εν έχω κάποια δεν μπορώ να ακουμπήσω το χέρι μου μετά από τόσες πολλές πτήσεις που με άφηγε κανένας να βάλω τα 2 μου χέρια. Έχω toilet δίπλα μου, η τσάντα μου είναι ακριβώς από πάνω μου, μπορώ να φύγω, δεν θα με κουντήσει κανένας, είμαι ξυπόλυτη, νιώθω ότι ευκάτησα. Να εγώ δεν να είχα άλλο μια θέση να με δίπλα μια βάλω τα πόδια μου, αλλά εντάξει θα μην το παραχέσουμε κιόλας. Φτάσαμε στη Κουάλα Λουμπούρ. Δεν είχε τόπο ρε παιδιά. Πες μας κυρία Καρολίνα τη ματσουζιά που έκανες. Πες μας. Να σου λέω η κάμερα μες στο νερό. Πες μας. Δεν θα πω τίποτα, σου πάω πίσω σωστά. Πες μας αγάπη μου τι έκανες. Τίποτε. Πες μας. Πες μου. Τι να σου πω. Πες μου τι έγινε. Πάντως εγώ ματσουζιά δεν έκανα. Τι έγινε. Έβαλα ξυπνητήρι, νομίζω δεν έπαιξε. Νομίζεις δεν έπαιξε. Άκουσα μόνο έναν ξυπνητήρι, εγώ είχα βάλει 3. Τα άλλα 2 δεν ξέρω από τι. Τι αγκυρό. Και εσύ που έπαιζε τα ξυπνητήρια, και στο επέρα πάλι γι' αυτό.
Καλημέρα guys. Χθες ήταν μια δύσκολη μέρα. Γι' αυτό μου τραβήσαμε πολλά βίντεο, ξέρω εγώ. Σήμερα ξεκινάμε μια νέα μέρα, ξεκουραστήκαμε. Είμαστε έτοιμοι να πάμε να σας δείξουμε τι θα δούμε. Αυτή είναι η θέα του δωματίου μας. Είμαστε στον 21ο όροφο. Αυτό είναι το δωμάτιο μας. Μια χαρά. Τώρα είναι η θέα του ξενοδοχείου μας. Μέσα μου. Είμαστε στη Μαλαισία, Κουάλα Λουμπούρ, Batu Caves. Διάσημος χώρος, ένα από τα πιο ψηλά γάλματα του βουδισμού. 800 σκαλιά βγούμε να ανεβούμε πάνω. Το οποίο είναι πανέμορφο. Τα μέρη γύρω γεμάτο γκράφιτι. Πολλά ωραίο σημείο. Δεν το πρόλαβα. Hey πέλες. Hello. Μπορεί να έρθει να σκάλεις. Παιδιά, 800 σκαλιά. Να τα βγούμε. Να βγούμε κάτω. Α? Να βγούμε. Ή να μην τα βγούμε. Τεράστιο. Επειδή φορεί κοντό δεν μπορεί να φύγει πάνω η Καρολίνα. Φάμε την και 3 ευρώ. Thank you very much. Okay. Thank you. Και ρώστη. Only me pay. Βάλαμε ένα χωριζό φούστα. Είμαι όπως δεν ξέρω τι. Εδώ σπάνε. Πάμε να βγούμε πάνω. Α, Παναγία. Δεν είναι να τα βγούμε, πιστεύω. Να τα βγούμε. Α, Παναγία μου, δεν τα ζεμπούνε. Εξυπολίτως. Είναι και πολλά στενά τα σκαγιά. Είμαι και αδιάθετη. Περνώ καλά. Πάρα πολλά σκαγιά. Δεν πώς να έχουμε ακόμα. Πάμε είμαστε. Είμαι καλά. Τα πυθικούκια. Κατσαρίδες φοβάμαι, αλλά... Ναι, γυρές και γύρες και κάμεν τα. Μα δεν είναι πολύ εύκολο. Ναι, ήταν πολύ εύκολο. Όχι, νόμιζα ήταν πολλά παραπάνω. Ξέρεις, το εύκολο είναι τα σκαγιά, είναι το πόσο απόσταση έχουν και στενά, τούτο είναι. Μυρίζει κρυσά. Α, έχει νερό. Δεν μπορούν τα κοπέγια, Two water, please. Two water. Да. Τελικά ήταν πιο
Δρώσα. Τελικά ήταν πιο εύκολο από ό,τι πιστεύαμε. Thank you. Ότι πιο είναι τα εξαστικό, είναι για το δαμέ, πες ξυπόλυτη, χαμέ είναι Ιου. Αν μου έδωσαν 2 εκατομμύρια να πες ξυπόλυτη θα τα καμνά. Εσείς? Μέσα αρκάζει, λίγο αυτή. Ξύπνοι άνθρωποι, εγώ είμαι εδώ. Κι άλλο πάθα πάρει. Δεν με παντόφλες. Δεν είναι ο μόνος, όλοι με παντόφλες σχεδόν. Ας βολούν με παντόφλες. Δεν τσίζεις. Τρέχουν τα δρόματα μου. Να δείξω τα δρόματα. Έχει πολλή υγρασία δα μέσα. Γιατί σαν όλοι να την πόλη έχει. Εντάξει, που φτιάχναν τις κακιές και λίγο αέρα και φάκα με στράτα μέσα. Αλλά είναι απίστευτο το θέμα. Batu Caves. That's a Navai. That's a Navai στη θέα. Ήταν έναν τόπο στούθηκε όλου τη μάνα που ακούτε. Είμαστε πιο όλες που πάνω από τα σύννεφα. Δεν ξέρω να μπούσει, να μπουινήσεις και δεν ήρθαμε τα πάνω, είσαι και πανικός. Δεν ξέρω να μπορούμε να κάνουμε. Ξέρω μόνο να πάμε, δεν μπορούμε να πιάμε. Μείνετε συντονισμένοι να μην δεν μπορούμε να κάνουμε. Γεια σου Κάρη μου. Say hello. Now you'll be famous. Come. Ελπίζω στο πόνι μας. Είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι. Ξεκινάω το τηλεφερίκ. Να δούμε πού να πάμε. Εντάξει. Φοβάμαι λίγο. Φάσε. Να σου ζητήσετε να κόνει αλικά. Αμάνα μου, μάνα μου. Και σου ζητήσετε. Σταμάτα, σε παρακαλώ. Είναι αστείο. Εύκολο. Wow. Τι φοβάσαι? Πάρα πολλά. Αλήθεια? Δεν νομίζω ότι είναι να φοβηθώ, αλλά φοβάμαι πάρα πολλά. Τι εννοείς? Και στο κλαίω νομίζω. Στερα να με τσάνει ρε μωρό. Άλλος έχει πρόβλημα με την ψυχοφοβία του. Είναι υψηλή. Άλλος εφοήθηκε παιδιά. Με έκανε προχωροχαμέ. Μόνο μου ακουστώ. Μωρό μου σε παρακαλώ ρε μωρό. Επειδή φοβάσαι και λάλλεις έτσι. Έτσι καμία τελεφερή και το στο λαλούν. Εδώ έχει τροχούν και καμία έτσι τώρα, δεν μαρκεψεις α. Στρα είναι πολλά κοντινωνίες το. Δεν το βλέπω. Με μιλάς. Δεν κάνεις καλύτερη την κατάσταση. Καλά τώρα τι σου έκανα τώρα. Ας πάμε μια selfie του. Μαλάκ. Είναι μεγάλη. Δεν που ζω, δεν που γαμώ. Όσο φαίνεται από το βίντεο πόσο ψηλά είμαστε. Έτσι νου, ξέρετε,
Εσύ κακά, εσχεστήκες. Ξέρετε τι έχω το Θεό μου τα πράγματα. Δηλαδή τούτοι που έχει και πλάμματα μέσα δεν μπορούν να πει. Θα έλεγα να πας σε μόνη μουσικιό. Πώς νιώθεις αγάπη μου? Πολλά περίεργα, δεν ξέρω. Στο Πούκο δεν το είχαν να το κάνουμε. Που είναι πάνω και είναι το πιο μακρινό στον κόσμο θέμα. Δεν ξέρω. Ένας σοφός είπε ότι πρέπει να ξεπερνάς τις φοβίες σου. Εντάξει, να σου πω τώρα καλύτερα. Μα και αφού... Τι ρε ξαμπαλάστηκα. Και φοβούμαι για να πω. Γιατί? Ξέρω. Why you have this feeling? Γιατί τα πέλαν έχει. Επειδή να τα έκαμνα. Με επαγορεύεται να σκαρφαλώσεις. Ναι, επειδή να τα έκαμνα. Ευτυχώς που μου τα είπατε. Το μαλλί μου δαμε όμως. Τελείω. Άντε ρε, είστε μας στην πόρτα ανοιχτά, θα χανίσω ένα κόρο. Αν πάρεις. Μα θα ευχαριστώ. Α? Άντε ρε, είστε μας τι ρε. Να ξεπεράσουμε άλλη μια φοβία. Shit, δεν κλείσει. Πριν που ήταν τείχος και άνοιξε από εδώ πάλι γύρισα και τα χωρήκα. Εντάξει ρε. Ναι ρε, πολλά καλά. Τέλεια. Εντάξει, έμπαιζε ρε, εντάξει. Βλαγίες. Βλαγίες. Τέλειο. Τέλειο, να το ξανακάμε. Δεν τη σκέφτομαι απ' καιρός να ξεστραβώ πάνω. Μεγάλο. Δηλαδή, Αμέσως. τελικά φάνηκε με το γενοσχέση. Μόνο που ξέρεις ότι δεν ξαφκιάς έτσι πάνω. Καλά να κάνουμε slingshot, έκαμε σε πούντο... Καμία σχέση τα slingshot με τούτα. Slingshot κάνω το με κλειστά μάτια, δεν με πειράζει. Και τούτο θέλω. Ζητάω από σένα, να δοκιμάσουμε. Αν δεν είσαι τα δοκιμάσαι να μέντε... Δεν μου λέει ότι Αμερικανιά που με φέρει πάλι. Δεν ξέρω πώς θα δάμε, ούτε ξέρω πώς θα στην Αμερική, αλλά άμα δεν είναι πολλά ώρα πιστεύω ότι είναι επειδή πάμε και είναι που Και αμέ δαμε από τσίποτα. στην Αμερική. Με το από τούτο κλείσμα πρέπει προλάβουμε να αρέσω. Μπράβο Χαζί. Πολλά ώρα να λέμε τον κότσο μου πίνει το πρωί. Το ακούσω είναι πιο ωραίο. Άντε πέτω. Σόρτζε. Μ' αρέσκει τα όλα μόνη της, μετά μ' αρέσει σε ρόφημα ή κάνει, μ' αρέσκει. Είναι ωραίο να το μόνοι μας. Θα αρπάξει έναν νόμεντ. Θα μου... Τρώτε. Πολλά ωραία. Αλήθεια. Έχω πάω τα χαπόρετικη. Ζάχαρη το πες, δεν είναι. Τριγλυτερίδια 500. Όλα μαλακές τρώεις. Όλο μαλακές τρώεις.
το έδωσε. Εντάξει, να φάμε πάλι. Παιδιά, να πάνω μαλώνουζι ποιος είναι να κάνει τον πιο ψηλό ουρανοξύστη. Δεν είναι έτσι πράγμα, δεν δαιμόνιζα. Εν τω μεταξύ γύρω το δεύτερο πιο μεγάλο κτίριο στον κόσμο. Και εγώ εμπίζω με τη μούτσι όμως το καβλί. Το δαμε είναι τρίτον στην Ασία πιο μεγάλο. Δεν ξέρω να ούσι. Μαλώνεις είναι να κάνει τον πιο ψηλό ουρανοξύστη. Τι ζώνεις πάνω? Ναι. Τι το δάμε? Πού είμαστε? Γεια σας κυρίες και κύριοι, είμαστε στην Κουάλα Λουμπούρ, στο Chinatown. Πολύ γνωστό σημείο σε όλον τον κόσμο για τα πίστευτα κτηριούκια τους και την πλατιίτσα τους που πουλούν πολλές μαλακίες. Βλέπετε εδώ μπροστά μας πολύ ωραία πράγματα, θα δούμε όλα μαζί. Μείνετε συντονισμένοι. By the way, είμαστε που κάτω από το δεύτερο πιο μεγάλο κτίριο στον κόσμο. Τεράστιο. 674 μέτρα, δεν κάνω λάθος. Πολύ όμορφα. Εδώ πουλούν Από όλα. πολλά μούφα πράγματα. Λαγός κλατσούες, πάρε. Κόκκον του Chanel. Κόκκον του. Σταμάτα. Χρήστος του Διόρου. Θες σοβρακά? Ψώμι Flinkinger. Fish finger Calvis του που είναι. Klein. Το θέμα είναι ότι ακόμα δεν είδα τα χάσπε να γράφει κάτι άλλο στη μάρκα, κατάλαβες. Balenciaga. Σπέρα δεν γράφει Calvin Klein. Θα όλους τους που βλέπουμε. Αχ, λοιπόν τα φρούτα που είναι στη ζάχαρη. Can I get in with this? Μωρό μου. Brother, you have this same? Same this one. No, I have the different new model. Which one? Gucci? Only Gucci? Yes. Yes, I have.
Ah, this no. one? I want leather like this, Gucci. No, this also leather. The Dior have Dior. The leather one is the new model. I show you. This is the new model. See the strap. See how nice. No, no, I touch. I want something like that. Something. Gucci. I looking most same like this. Just ask how much is this? This one I can give you for you 180, brother. 180. You see the strap like this, big strap. Okay. Okay. I will come back. Anything else? I go when I come back. Cap, sunglass. No, it's okay. Thank you. But you have many Ladies things. belt. Many Ladies belt. High quality one. See how many. Yes. Like anyone, make a discount. Okay. Fashion have. Thank you. I will come back. Guys, είμαι σαν τον όνειρο μου, όπως έχουμε Ασία, αρέσκει μου πολλά. Τα μέσα είναι ο τόπος του Παζαρκού, της Αβάτας που λέμε στην Κύπρο. Αρέσκει μου πολλά. Πολλά. Λαλούς είναι ότι αν δεν ξέρει να κάνει παζάρι, μες στις χώρες δεν έρχεσαι. Είναι χαρόν το πράγμα. Δηλαδή ένα πράγμα μπορεί να αξίζει 50 ευρώ και να σου πούνε 100 γιατί επιβάλλεται να τους κάνεις παζάρι. Ξέρουν ότι να τους πεις για την τιμή. Αυτά, προχωρούμε. Hello boss. Thank you. Yes. Πουλούν και Rolex, ρε παιδες. Κούτσο, πες μας πώς νιώθεις. Νιώθω περίεργα. Γιατί? Δεν ξέρω. Τι εννοείς νιώθεις περίεργα. Δάμε το πόσο τα έχει. Αλλά δεν τα έχει τούτα. Α, έχει τα. Δεν το. Πράγμα είναι κακό που πουλούν τα μέσα, ρε. Ό,τι θέλεις έχει όλα. North Face Adidas και Gucci. 3 σε 1. Σε τζέινις και δεν λέω πιο underground η φάση. Είμαι μόνο του Πακιστανός, Ναι, σε φοβούμαι λίγο. Ινδούς. Underground η φάση ρε guys. Πώς που πιένε έτσι πιο σιότερο. Χτυπήζε λίγο Αθήνα, λίγο Ομόνια. Στρατηγά εμπίσω, γιατί είμαστε σαν το πομπούλι ξέρουμε, πρώτα απ' όλα. Έφταμε τα που είναι τουριστικά και πιο safe. Είμαστε εδώ να δοκιμάσουμε πιστάξιο cookies. Από αυτό το σημείο. Θα φάω ένα λεπτό.
Εντάξει, είναι καλό. Το είπα 10. Εντάξει, στενών εδώ στο Chinatown. Έχουμε πολύ ωραία γραφίτσι. Εννοείται ότι οι άνθρωποι είναι μπελαμένοι με τα καρτούν. Δεν είναι ανάγκη να σας το πω, ξέρετε εδώ. Οι άνθρωποι είναι πολλά πέλη. This camera might be a bit we can find you here. Apparently we go this way. Straight. Guys, μέρα τέταρτη, τελευταία μέρα στην Κουάλα Λουμπούρα. Αύριο φεύγουμε, πάμε Πουκόκ. Να δούμε τι θα δούμε σήμερα. Μείνετε συντονισμένοι. Μόλις πήγαμε στο ακουάριουμ στο Κουάλα Λουμπούρ, ήταν να με ψάρκα, καρχαρίες, καταστάσεις, έχει πάρα πολύ κόσμο. Μείνετε συντονισμένοι, θα δίνουμε βίντεο γιατί ξέχαμε το μικρόφωνο και σίγουρα έχει πολύ φασαρία τα μέσα, θα μας ακούσει. Το σκουλίκι εδώ πέρα που βλέπετε έχει την ικανότητα να κόφει την ουρά του άμα να απειλείται και να την ευκάλλει ξανά πίσω. If
to do the things that make you feel good. Gotta think about it, gotta dream about it, gotta find a way to do the things that make you feel good. Gotta think about it, gotta dream about it, gotta find a way to do the things that make you feel good. Είμαστε εδώ στο μόλ Κουάλα Λουμπούρ που κάτω από τους δύο πύργους. Κάτι να φάμε, πώς το λαλούν ρε μωρό μου, τσίλι. Εννοείται να φάω μακαρόνια στο τσίλις. Κοακόλαν του, νερούιν του, μακαρονούιν του. This is the what? This is the stop. This is break. Break and this. Για όνομα του Θεού ρε μωρό μου. Ah, bye, huh? Already done? No need to diet. Now bye. Oh, very nice. What is this camera? DJI. Oh, nice camera, huh? Oh, this camera. Get you. Δεν μου λαλεί. Θέλω το αλήκα σου. How much is it? Τούτη βαλιτσούα που είδατε. Α, ναι. Τούτη βαλιτσούα που είδατε τώρα αξίζει 600 ευρώ. Ναι, όμως Φορεί- είναι τέλειο. Τέλειο. Χωρεί μέσα έναν ζευγάρι μπαμπουτσιά. Να μου πουλάζεις 10 λίρα μόνο. Ένα μου. Νομίζω που φορεί μέσα. 10 λίρα μόνο μου. παιδιά. Να το έπιανα με αρχίδια. Εδώ αμέ. Δεν είναι τα σατανικό πράγμα είναι. Σχολική βαλίτσα. Τα σατανικό πράγμα είναι. Αυτό ήταν το ταξίδι μας στην Κουάλα Λουμπούρ, παιδιά. Σάζουμε βαλίτσες, σε λίγο να ανοιχτώσει. Είμαστε έτοιμοι για τον επόμενο προορισμό. Μείνετε συντονισμένοι. Πουκόκ, Βιετνάμ.